Καλημέρα, είμαστε εδώ με τον Dream Boy στη Νέα Μάκρη. Καλημέρα Dream Boy. Καλημέρα. Τι κάνεις? Ωραία. Πού σε βρίσκουμε? Νέα Μάκρη, στην πισίνα. Πώς περνάει η μέρα σου? Πολύ ωραία. Τι ετοιμάζεις? Καινούργια πλάνα, καινούργια βίντεο, εκπομπές καινούργιες με μαγειρική, με τη δόρφια, με event, κάποιες εκδηλώσεις, φωτογραφίσεις, το χτεσινό πάρτι της DJ Sati, το οποίο ήταν στο like του Γρηγορίου Λαμπράκη 417 στην Κορυδαλό, και αναμένονται πολλά, web ραδιόφωνο, web TV κλπ. Στο χθεσινό πάρτι ήσουν εσύ όλη κάλυψη φωτογραφική? Όχι, ήταν και κάποιος άλλος φωτογράφος. Αλλά κυρίως ήσουν εσύ από ό,τι ξέρω. Και εγώ. Φυσικά. Και μάλιστα κάνεις και πολύ καλά πλάνα. Ευχαριστώ. Πολύ καλά πλάνα. Ωραία. Και μετά ήσουν και στο Dream City σε είδαμε. Ναι. Σε πέτυχε η κάμερα. Ναι, ήμουνα με τον κύριο Θεοχαράκη. Ποιος είναι ο κύριος Θεοχαράκης? Ο Τάσος Θεοχαράκης, ο οποίος είναι manager και είναι φίλος μας. Στην νυχτερινή διασκέδαση. Ορίστε. Στην νυχτερινή διασκέδαση. Φυσικά. Φυσικά. Ωραία Dream Boy, να σε δούμε να απολαμβάνεις τη βουτιά σου. Αναμένονται πάρα πολλές εκπομπές και υπάρχει συνέχεια. Ευχαριστούμε.